Γεια σας, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Ξεκινάμε τη ρουτίνα μας. Έξω είμαι, με βλέπετε. Πάω προς το σούπερ μάρκετ. Πάω να πάρω για τα παιδιά που χρειάζομαι, για σαντουιτσάκια και τα λοιπά καθημερινά. Επίσης κάποια υλικά που θέλω, κάτι να φτιάξω, τέλος πάντων να ψωνίσω στο σούπερ μάρκετ, καταλάβατε. Και η δική μου όλη σχολείο, δουλειά και τα λοιπά. Εγώ ασχολούμαι με τις υπόλοιπες δουλίτσες του σπιτιού και τις εξωτερικές. Λοιπόν, αυτά τα νέα μας. Έχει ζέστη, το μεταξύ έχω σκάσει και κοντομάνικο φοράω, έτσι δεν είμαι, αλλά ξέρω έχει πολύ ζέστη τώρα και επειδή περπάτησα ζεστάθηκα. Τι θα μαγειρέψω σήμερα δεν ξέρω ακόμα. Έχουμε ακόμα φαγητό, το γρατέν που είχα φτιάξει εχθές. Είναι ένα φαγητό που αρέσει σε όλους μας, έτσι. Είναι και γρήγορο και εύκολο. Πατάτα, ψιλοκομμένη φετούλες, έτσι ροντέλες, κρεμμύδι μεγάλο, όχι ψιλοκομμένο έτσι, λωρίδες και αυτό. Είχα βάλει και μανιτάρι χτες, μέχρι τώρα δεν έφτιαχνα χωρίς μανιτάρι. Χτες έβαλα και μανιτάρι, μπέικον, ανακάτεψα όλα πολύ καλά, κρέμα γάλακτος με λίγο νεράκι ανακάτεψα και έριξα αλάτι, πιπέρι, ό,τι μπαχαρικά σας αρέσει και τυράκι, ρεγκάτο και ριγκόλτ από πάνω έριξα και τα έχω ψήσει και γίνονται πολύ ωραίο και μου άρεσε με μανιτάρια. Πολύ ωραίο, εντάξει, όσο όποιον δεν αρέσουν τα μανιτάρια θα το κάνει χωρίς μανιτάρι. Λέω τρώνε όλοι και η Τόνια και ο Βασίλης και ο Ανδρέας και εμένα μου αρέσουν. Οπότε είμαστε ok, καλυμμένοι. Αυτό μπορεί να είναι και για μεσημεριανό και για βραδινό, με μια σαλατίτσα και δεν θες τίποτα άλλο. Λοιπόν, αυτά τα κρουασανάκια, ονειρεμένα, έτσι, η συνταγή είναι φανταστική. Πρώτη φορά την έφτιαξα και μου άρεσαν πάρα πολύ. Όπως είπα, η γέμιση μπορεί να γίνει και μήλο και μαρμελάδα και σοκολάτα. Έχω φτιάξει και με σοκολάτα μερικά και μπορεί να γίνει και αλμυρί. Άμα να βάζετε ζάχαρη στη ζύμη μπορεί να γίνει και αλμυρό. Και με τυράκι με μπέικον και ό,τι θέλετε, ό,τι σας αρέσει. Λοιπόν, αυτά. Σας αφήνω. Πάω να ψωνίσω και τα λέμε λίγο αργότερα. Λοιπόν, τελείωσα με το μοντάζ, γιατί άργησα λίγο σήμερα, πως μιλάω έτσι. Άναψε το φως, σε παρακαλώ. Και επειδή καφέ πήρα να φάω ένα κρουασανάκι. Λοιπόν, τελείωσα το μοντάζ. Είναι απόλαυση. Πολύ ωραίο. Με βύσσινο. Ναι, φάει και με. Δεν θέλω, ούτε καν. Τότε τι το ψήφισες? Για σας, με σοκολάτα εγώ δεν θέλω. Και σήμερα και είναι... Κοιτάξτε το αφράτο. Βλέπετε. Μ' αρέσει πάρα πολύ με βύσσινο. Είναι το κάτι άλλο. Επίσης, να πέσει η θερμοκρασία θα κάνουμε και cinnamon rolls. Τα ωραία. Πες. Γιατί να πέσει η θερμοκρασία? Γιατί φτάνει. Είναι έτσι πιο φθινοπορεινά. Και άμα το φας και πρέπει το καλοκαίρι δεν μπορείς να φας. Μπορείς, πώς δεν μπορείς. Θέλω έξω να βρέξει. Και να τρως το cinnamon roll με ζεστό τσαγάκι, είναι πολύ ωραίο. Χάλια. Τι λες καλέ, δεν σ' αρέσουν τα cinnamon rolls? Α, καλά. Από πότε με να μου αρέσουν? Α, δεν του αρέσουν, ξέρετε τι, δεν του αρέσει η κανέλα. Ενώ όταν είχα φτιάξει, τα τσάκιζε, το ξέχασα. Από τα οικία μου άρεσε. Και τα δικά μου τα τσακίζει. Λοιπόν, σας αφήνω. Από το Ιούσκι είχα πάρει αυτό εδώ το κεράκι. Είναι αρωματικό. Ωραίο. Δεν πήρα το άλλο που σας είπα ότι μου άρεσε το μπέζ. Μπορεί να το πάρω για τη Τόνια εκείνο. Εδώ δεν μου ταιριάζει. Και επίσης για αυτό που είχα πάρει από το Τζάβο μου είπατε να κόψω το φυτίλι. Δεν έχει μεγάλο φυτίλι, βλέπετε. Πολύ μικρό είναι. Δεν ξέρω γιατί καίγεται έτσι. Θα δοκιμάσω και αυτό να δω πώς καίγεται.
Μπορεί και τώρα να το ανάψω, θα δω. Πάω να φέρω αναπτήρα να το ανάψω. Και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Από το Τζάμπο πολύ ωραίο. Και όπως είπα είχε και σε κόκκινο χριστουγεννιάτικο. Έχω βάλει εδώ και με καρύδα κάποια. Λοιπόν, τα άναψα και τα δύο. Βλέπετε τη διαφορά, έτσι να καταλάβετε. Βλέπετε πως καίγεται το ένα κερί και πως καίγεται το άλλο. Αυτό πολύ χαοτικό έτσι καίγεται. Πολύ και βγάζει και καπνό. Μάλλον είναι φτηνό κερί τώρα, δεν ξέρω τι κερί είναι αυτό ή τι φυτίλι είναι αυτό. Το άλλο καίγεται όμορφα, βλέπετε. Ωραία, έτσι σιγά σιγά αυτό, κοιτάξτε πώς κάνει. Και καπνό, βγάζει πολύ μαυρίλα. Τζάμπο, τώρα δεν ξέρω τι. Το άλλο μου αρέσει πολύ και μυρίζει. Γενικά έχω τρέλο με τα κεριά. Αν θα μπορούσα συνέχεια να αγοράζω κεριά, αφήστε τα. Έχω και άλλο που πήρα από το Τζάμπο. Πρέπει να δω και το άλλο που το βάλα στο φαναράκι πως καίγεται, αλλά δεν θα το ανάψω τώρα. Καλά, πολύ καπνό βγάζει αυτό. Πω, κοιτάξτε εδώ. Πολύ μαυρίλα. Εδώ, χελώνα μας που την είχαμε χάσει εχθές. Το βράδυ ο Ανδρέας βγήκε στο μπαλκόνι, πάλι ήταν εδώ, είχε βγει. Έχει μεγαλώσει πολύ. Κάποιος μου έγραψε να βάλουμε δίχτυ. Εντάξει, δεν βάζουμε και δίχτυ. Πρέπει απλά να αγοράσουμε και μεγαλύτερο ενεντρίο. Αλλά λέμε τώρα, επειδή σε λίγο θα πέσει στο τέτοιο, θα κοιμηθεί. Την άνοιξη τώρα θα της πάρουμε καινούριο ενεντρίο. Οπότε μεγαλύτερο, γιατί έχει μεγαλώσει πολύ. Έλα φάει. Ψαράκι και γαριδούλες που σ' αρέσουνε. Έλα καλέ. Έχει γίνει τεράστια η χελώνα μας, ναι. Τι με κοιτάς έτσι. Έλα φάει. Φάει καλέ. Κάνει και τη δύσκολη τώρα. Ντρέπεται. Κοιτάξτε εδώ τι μου έχει έρθει μόλις τώρα. Τέλεια. Μαντέψτε τι είναι. Είναι αυτοκολλητάκια που θα μπουν στα κουτάκια με τα καρυδάκια. Κοιτάξτε εδώ τι ωραία. Homemade way. Love MC Live Vlog. Ωραίο. Εντάξει, εγώ έχω έτσι το έχω σχεδιάσει. Έτσι το ήθελα. Πολύ ωραίο. Αυτό ξεκολλάει. Εδώ. Τσακ. Και θα κολλάει. Πολύ ωραίο. Τέλειο. Είχα μαζέψει στην κουζίνα, σφουγγάρισα και καθόμουν τώρα στο μπαλκόνι, έκανα δεκάλεπτο. Τώρα μεταξύ με το δεν και η υγρασία δεν στεγνώνει καθόλου. Έχω και το καφεδάκι μου γιατί το φτιάξα και έκανα εδώ, μάζευα, έπλυνα πιάτα το ένα το άλλο και ξέχασα. Και τώρα που τελείωσε βγήκα στο μπαλκόνι, περίμενα και το Βασίλη να γυρίσει από την προπόνηση. Οπότε αυτά μάζεψα και τώρα θα κάτσω να ψήνω εδώ καρυδάκια και να σκεφτώ και κάτι για βραδινό τι θα κάνω. Έχω πάρει σπάλα χοιρινή, μήπως φτιάξω κάτι. Το στεφάνι μου, τέλειο. Λοιπόν, και δεν ξέρω τι, προχτές είχα κάνει και σηκώτη, κρασάτο, τι άλλο είχα φτιάξει, κάτι άλλο είχα φτιάξει, δεν θυμάμαι. Σας έχω πει, δεν σας έχω πει, τέλος πάντων. Λοιπόν, οπότε αυτά θα σας δείξω αν θα κάνω. Έχω βάλει και ένα πλυντήριο, γιατί χθες είχα βάλει ένα πλυντήριο και μου μπήκε μια κάλτσα του Βασίλη, η οποία του είχα πάρει από τη Γαλλία. Ήταν κόκκινο με κάτι κρουασανάκια, αν θυμάστε, και μου έχει βάψει όλα κόκκινα. Δεν το σκέφτηκα, πρώτη φορά τις έχω πλύνει, ή τις είχα ξαναπλύνει μήπως με σκορόχρωμα, δεν θυμάμαι τώρα. Και τώρα είχα βάλει ανοιχτό χρώμα και κάπως μου μπήκε και αυτή η κάλτσα, οπότε έχω ξαναβάλει σε μεγάλη θερμοκρασία να φύγει όλο το χρώμα. Εντάξει, δεν γίνεται έτσι. Λοιπόν, αυτά. Λοιπόν, έβγαλα τη ζύμη μου και είμαι έτοιμη να ξεκινήσω να φτιάχνω. Με ρωτάτε για συνταγή για καρυδάκια. Εγώ τη ζύμη μπορώ να σας τη δώσω, δεν μου είναι δύσκολο, έτσι, είναι ζύμη βουτύρου, αλλά το θέμα είναι ότι όλη η υπόθεση είναι η φόρμα που θα τη ψήσετε. Αν έχετε φόρμα, αν έχετε βρει, γράψτε μου, θα σας τη γράψω τη συνταγή. Όποιος με ρώτησε στο Instagram, σας έχω γράψει, νομίζω δεν είναι μυστικό, όποιος θέλει μπορεί να τα φτιάξει. Αλλά σας λέω, δεν είναι μόνο, θέλει ειδικό τρόπο, θέλει και της φόρμας, θέλει και καθάρισμα, θέλει δουλίτσα. Δεν είναι εύκολο, μην νομίζετε. Για να φτιάξει 1 κιλό θες 3 με 4 ωρίτσες δουλειάς. Οπότε
Δεν είναι εύκολη. Λοιπόν, πάω εγώ να φτιάχνω, εσείς απολαύστε το βλογκάκι. Έχω ετοιμάσει εδώ χοιρινό που σας είπα που πήρα, σπάλα, κρεμμύδια. Θα κάνω τηγανιά. Βάζω να τηγανίσω πρώτα το κρέας, μετά θα ρίξω το κρεμμυδάκι, θα το σβήσω με κρασάκι και έτσι θα είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, επειδή μου ζεστάθηκε το τηγάνι, βάζω εδώ το κρέας, γρήγορα. Οπα. Θα βάλω και 3 πιπερίτσες, αυτές βρήκα στο ψυγείο, πάω τώρα να τις κόψω έτσι λωρίδες. Όσο τηγανίζεται το κρεατάκι μου, θέλω να τηγανιστεί καλά, έτσι. To start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can Έτοιμη η τηγανιά μου, μυρωδάτη. Θα κάτσουμε να φάμε εμείς, βασικά έτσι να τσιμπήσουμε, δεν πεινάμε και πολύ. Καλή όρεξη σε εμάς και καλή όρεξη σε εσάς. as any to see the horizon and the far. Excuses were 2 for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my face, all that ever was is a rage. Today and not tomorrow.